Καλησπέρα, ονομάζομαι Γιώργος Χατζάκος. Η ιδιότητά μου είναι εκπαιδευτής στρατιωτικών σκήνων στην πολεμική αεροπορία. Βρίσκομαι σήμερα εδώ στη σχολή Guide Why Goes στην Κοζάνη, καλεσμένος για μια επίδειξη του αθλήματος EPO, το οποίο συμπεριλαμβάνει τρεις τομείς, της χιλασίας, της υπακοής και του δαγκώματος. Βρίσκομαι εδώ προκειμένου ο κόσμος να γνωρίσει αυτή τη μορφή του κοιναθλητισμού και να μπορέσει να ασχοληθεί περισσότερο και ιδιαίτερα με αυτό το κομμάτι του αθλήματος. Σε λίγο θα παρακολουθήσετε μια μικρή επίδειξη με τον προσωπικό μου σκύλο, ο οποίος έχει συμμετέχει 4 φορές με την εθνική ομάδα σε παγκόσμια πρωταθλήματα, και την Κυριακή στις 6 ώρα στις εγκαταστάσεις του Guide Ghost θα παρακολουθήσετε μια πιο ολοκληρωμένη επίδειξη από σκυλιά διάφορων επιπέδων, προκειμένου ο κόσμος να αγαπήσει περισσότερο το άθλημα και να γνωρίσει τι ακριβώς είναι αυτό. Platz. Hier. Platz. Sitz. Fuß. Hier. Fuß. Hier. Fuß. Θα κάνουμε και μία με δάκο. Όχι. Έκανε την άσκηση, πάρε απλά μια επιβράβευση. Τώρα εδώ δεν με ενδιαφέρει η ποιότητα δαγκώματος ή οτιδήποτε, είναι απλά καθαρά η άσκηση γράφης. Όχι. Κάτω. Κάτω. Άση. Δηλαδή το σκυλί, άσχετα αν είναι δυναμικό τώρα ή όχι, έχει να κάνει ότι πρέπει να είναι πλήρως ελεγχόμενο, γιατί οι κριτές θα είναι δίπλα, αριστερά ή δεξιά, οπότε δεν χρειάζεται, δηλαδή δεν χρειάζεται να φοβάστε, δηλαδή κοντά να το δείτε. Δηλαδή ο σκύλος πρέπει να δείχνει εκεί την απόλυτη προσοχή. Hier, Fuß! Πολύ Fuß! Platz! Τώρα αυτό ήταν στάδιο της φυγής. Κάτω, άσε.